Γεια σας παιδιά, είμαι η Χριστίνα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα αποφάσισα να σας δείξω πώς κάνω τετράγωνο σχήμα στα νύχια μου και συγκεκριμένα θα το κάνουμε στο δεξί μου χέρι. Η αλήθεια είναι ότι δεν χτίζω συχνά στο δεξί μου χέρι, διότι με το αριστερό δεν μου είναι εύκολο να δουλεύω και έχω πολύ καιρό να τα χτίσω και έχω επίσης πολύ καιρό να κάνω τετράγωνο σχήμα στα νύχια μου. Και στο δεξί και στο αριστερό αυτό. Επομένως θα το κάνουμε εδώ τώρα μαζί. Πρώτα, αυτό που έχω κάνει είναι να προετοιμάσω το νυχάκι μου. Έχω σκουπίσει ήδη τη σκόνη και το επόμενο μου βήμα είναι να φορέσω τη φόρμα μου. Δεν την έχω φορέσει ήδη γιατί ήθελα να σας δείξω πώς είναι σωστό να τη φοράμε. Λοιπόν, θα πάρω και το ψαλιδάκι για να κόψω. Λοιπόν, αρχικά βγάζουμε το αυτοκόλλητο από τη φόρμα και το κολλάμε ευθεία. Δεν θέλουμε να στραβίζει. Λοιπόν, θα κουμπώσω από την κάτω πλευρά. Έτσι, απλά για να στηρίζεται. Θα πιέσω λίγο εδώ. Okay. Θα κόψω από πίσω. Και θα την τοποθετήσω στο νυχάκι μου. Λοιπόν, βλέπετε από εδώ τη φόρμα μου, δεν την έχω κλείσει από εδώ μπροστά. Έχω αφήσει το άνοιγμα και πατάω από εδώ κάτω και αυτό που θέλω είναι η φόρμα μου να έχει ένα ωραίο σχήμα σωλήνα από κάτω. Οκ, έχω φορέσει τη φόρμα μου, θα βάλω primer στο νυχάκι μου. Λοιπόν, θα πάρω το πινέλο του τζέλ μου και το τζέλ. Λοιπόν, αυτό είναι QPD gel, είναι, η απόχρωσή του ονομάζεται αζαλέα και είναι 3 σε 1 gel. Είναι μονοφασικό gel, επομένως δεν θα χρησιμοποιήσω βάση. Αυτό που θα κάνω πρώτα είναι μία πολύ λεπτή στρώση στο φυσικό μου νύχι. Εδώ. Ωραία. Τώρα θα πάω να σχηματίσω
στο ελεύθερό μου άκρο. Εγώ θα χτίσω μέχρι το νούμερο 3 της φόρμας. Λοιπόν, τοποθετώ την παλίτσα μου εδώ και αρχίζω να δίνω σχήμα. Πάω και από την άλλη πλευρά. Θα γυρίσω και από εδώ για να βλέπω και από εδώ τι γίνεται. Ωραία. Και αφού το έκανα αυτό, θα πολυμερίσω στη λάμπα μου για 30 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, έχω πολυμερίσει για 30 δευτερόλεπτα και θα κάνω τώρα ένα μικρό τσίμπημα. Θα το κάνω εδώ, στο ελεύθερο μου άκρο. Μόνο για λίγα δευτερόλεπτα. Και θα πάω απαλά και στο υπόλοιπο νυχάκι, δηλαδή στην επέκταση που έκανα. Τώρα, γιατί κάνουμε τσίμπημα. Αυτό το είχα απορία και εγώ όταν ξεκίνησα και έβλεπα τα διάφορα κούνησα την κάμερα, τα διάφορα βίντεο. Λοιπόν, φανταστείτε ένα φύλλο χαρτί, σαν αυτό εδώ. Αυτό το χαρτί, τώρα που είναι έτσι, δεν έχει δύναμη. Εάν όμως το διπλώσουμε αυτό το χαρτί, το κάνουμε έτσι, τότε αποκτάει κατευθείαν περισσότερη δύναμη. Το ίδιο συμβαίνει και με τον ήχη. Επομένως, το τσίμπημα το κάνουμε για να δώσουμε στο νυχάκι μας δύναμη πρώτον και δεύτερον βοηθάει να φαίνεται η επέκτασή μας και ολόκληρο το νύχι μας πιο λεπτό. Άρα το κάνουμε και για πρακτικούς λόγους που είναι η αντοχή στην επέκτασή μας και δεύτερον για λόγους αισθητικής. Φαίνεται το νύχι μας πιο λεπτό. Λοιπόν, αφού έκανα λοιπόν εγώ τώρα εδώ το τσίμπημά μου, θα πολυμερίσω στη λάμπα μου κανονικά για 60 δευτερόλεπτα. Ωραία, λοιπόν έχω τελειώσει τον πολυμερισμό μου και θα πάω για τη δεύτερη στρώση μου. Παίρνω πάλι μια ποσότητα από το υλικό μου και θα πάω πάλι εδώ στο ελεύθερό μου άκρο. Γιατί αυτό? Γιατί βλέπετε εδώ, έχω κενό
Δηλαδή η επέκτασή μου δεν βρίσκεται στο ίδιο ύψος με το φυσικό μου νύχι. Έτσι θα πάω και θα αναπληρώσω. Έτσι δίνω κιόλας στην επέκτασή μου και στο σημείο πίεσης περισσότερη αντοχή, περισσότερη δύναμη. Θα συμπληρώσω υλικό εδώ στα πλαϊνά μου. Δεν θέλω να έχω λίγο υλικό στα πλάγια, γιατί μετά όταν λιμάρω μπορεί να φθείρω κατά πολύ το ελεύθερο μου άκρο. Καλύτερα να έχω περισσότερο υλικό παρά λιγότερο. Οκ. Το έχω κάνει και αυτό. Εδώ πέρα αυτό το σημείο θα το φάμε ούτως ή άλλως με τη λίμα. Οκ. Και τώρα θα πολυμερίσω και πάλι. Και πάλι θα πολυμερίσω για 30 δεύτερα. Θα κάνω το τσίμπημά μου ακριβώς με τον ίδιο τρόπο όπως και πριν. Και έπειτα θα το πολυμερίσω ξανά για 60 δευτερόλεπτα. Ωραία, λοιπόν, έχω τελειώσει με τον πολυμερισμό μου και θα πάμε για το τελευταίο μας βήμα, το οποίο είναι να φτιάξουμε τη σωστή δομή του νυχιού μας. Λοιπόν, παίρνω πάλι μια μικρή ποσότητα και την απλώνω κοντά στα επονύχια και σε όλο το μήκος του νυχιού μου. Είπαμε ότι λειτουργώντας έτσι, δηλαδή με το να κάνουμε λεπτές στρώσεις υλικού εδώ πέρα στο φυσικό μας νύχι και γύρω γύρω στα επονύχια, είναι ένας τρόπος να μην έχουμε πολύ υλικό σε αυτή την περιοχή και να μην ανησυχούμε μήπως μας τρέξει και ακουμπήσουμε τα επονύχια. Οκ, αφού το έχω κάνει αυτό, πάμε να δημιουργήσουμε τη σωστή δομή του νυχιού μας. Να κάνουμε δηλαδή άπεξη. Λοιπόν, θα αφήσω την μπάλα μου εδώ πέρα. Θα γυρίσω το νυχάκι μου έτσι, γιατί έτσι με βολεύει. Και θα αρχίσω να κατεβάζω το υλικό μου.
Με βλέπετε να επιμένω εδώ πέρα στις άκρες, γιατί θέλω όταν τελειώσει το λιμάρισμά μου να μην έχω αδύναμα πλαϊνά. Δεν θέλω κάπου να βγω εκτός, προτιμώ να μου φάει λίγο περισσότερο χρόνο το λιμάρισμα παρά να έχω αδύναμα πλαϊνά. Ούτως ή άλλως, ό,τι κάνει το τετράγωνο είναι αυτό. Τα πλαϊνά. Ωραία. Έχω τελειώσει και με αυτή την τελευταία στρώση και πολυμερίζω. Λοιπόν, αυτό είναι το νυχάκι. Έχω βγάλει τη φόρμα μου και είμαι έτοιμη για το λιμάρισμα. Λοιπόν, πώς ξεκινάω εγώ το λιμάρισμα? Αρχικά ξεκινάω από τα πλαϊνά μου. Και μετά πηγαίνω μπροστά. Για να σχηματίσουμε το τετράγωνο θα πρέπει η λίμα να είναι ευθεία, όσο πιο ευθεία γίνεται. Μπορείτε να γυρίσετε και από αυτή την πλευρά να ελέγχετε τη δουλειά σας. Ουσιαστικά αυτό που κάνω πολλές φορές με το δεξί μου χέρι, όταν κάνω αυτό, είναι να κουνάω ουσιαστικά το χέρι μου και όχι τη λίμα. Με τον ίδιο τρόπο θα πάω και θα κάνω και τα πλαϊνά από εδώ και μετά θα πάω από πάνω. Θα τελειώσω με το λιμάρισμα και θα επιστρέψω για να σας δείξω το αποτέλεσμα. Λοιπόν, έχω τελειώσει με το λιμάρισμα και ένας τρόπος για να καταλαβαίνετε ότι το λιμάρισμά σας είναι σωστό είναι, πρώτον, κοιτάμε το νυχάκι από εδώ. Βλέπουμε ότι είναι ευθύ, όλο μας το νυχάκι είναι ευθύ και άρα έχουμε κάνει σωστή δουλειά. Το γυρνάμε από εδώ, από αυτή την πλευρά, βλέπουμε ότι τίποτα τουλάχιστον δεν προεξέχει φανερά. Τέταρτη κίνηση είναι ότι μπορούμε να ελέγχουμε το νυχάκι μας από εδώ κάτω. Δηλαδή κοιτώντας από το ελεύθερο άκρο προς τα πάνω. Εάν το κοιτάξουμε από εδώ, θα δούμε εάν κάτι είναι πιο χοντρό, κάπου πιο λεπτό και θέλει να το κάνουμε, ή αν υπάρχει κάποιο σημείο που ακόμα θέλει λιμάρισμα. Τα βλέπουμε εδώ. Εγώ θεωρώ ότι δεν θέλω κάτι παραπάνω. Και πέμπτον, μπορείτε φυσικά να χρησιμοποιείτε τον αντίχειρά σας, εδώ πάνω στον νύχι, ακριβώς να κάνετε αυτή την κίνηση, για να δείτε αν υπάρχει κάποια λακκούβα, γιατί πολλές φορές εννοείται δεν μπορούμε να το δούμε αυτό. Ωραία. Εγώ κάνοντας αυτές τις κινήσεις λοιπόν κατάλαβα ότι είμαι μια χαρά και μπορώ να περάσω είτε σε χρώμα είτε στο να βάλω top coat. Λοιπόν, εγώ θα περάσω στο top coat, θα μπαφάρω πρώτα γιατί δεν έχω μπαφάρει, θα περάσω top coat και θα επιστρέψω για να σας δείξω πώς φαίνονται.
Λοιπόν, έχω βάλει και το top coat μου και τα νύχια μου είναι έτοιμα. Τα βλέπετε εδώ πως είναι όλα. Και στο πλάι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι μου για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου για να βλέπετε ό,τι ανεβάζω. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!